Εφόσον ακούς αυτό το σήμα, το σύστημα ακόμη δεν έχει καταρρεύσει εντελώς. Έχεις ακόμη χρόνο να προετοιμαστείς. Μετά θα είναι αργά. Prepper Web Radio. Το πρώτο ημίχρονο. Δύο λόγια για το πρώτο ημίχρονο, φίλοι Preppers. Το αναφέρουμε συχνά και σε άλλα ηχητικά. Είναι μια έννοια που χρησιμοποιώ εγώ. Ο κάθε Prepper πρέπει στο μυαλό του να μελετάει και να σχεδιάζει τόσο την επιβίωσή του όσο και τη διαβίωσή του, να διαχωρίζει τις χρονικές περιόδους της αποκάλυψης για να μπορέσει να προετοιμάζεται κατάλληλα. Το πρώτο ημίχρονο για μένα στην αποκάλυψη είναι αυτό που ζούμε τώρα μέχρι και τις ημέρες του χαράγματος. Όλα τα πάντα στην αποκάλυψη φαίνονται διακριτά και όποιος ασχοληθεί με λίγο επιμονή και υπομονή θα καταλάβει ότι όλα είναι διακριτά. Δηλαδή στην αποκάλυψη ξεκάθαρα είναι μια χρονική περίοδος όπου οι άνθρωποι θα έχουν προετοιμαστεί, λέει ποιοί αυτούς, δηλαδή θα έχουν προετοιμαστεί βήμα-βήμα ώστε να δεχθούν το χάραγμα και για την ακρίβεια να το ζητάνε όπως σταυρώσαν τον Χριστό, έτσι, σταύρωσαν αυτόν, να το ζητάνε οι ίδιοι από μόνοι τους, με αποτέλεσμα την ίδια χρονική περίοδο να υπάρχουν ο προφήτης Ενώχ και ο προφήτης Ηλίας, όπου σύμφωνα με τους πατέρες μας θα καταδείξουν τον Αντίχριστο και θα πούνε αυτός είναι ο Αντίχριστος και αυτό είναι το χάραγμα, γιατί θα είναι τόσο δύσκολη πλάνη που δεν θα μπορούν να το διακρίνουν πολλοί κόσμος. Έτσι, για μένα αυτό είναι το πρώτο ημίχρονο. Δηλαδή ακόμη είμαστε πρώτο ημίχρονο, φίλοι Preppers, και οι διαφορές σε σχέση με το δεύτερο ημίχρονο είναι πάρα πολλές. Δηλαδή στο πρώτο ημίχρονο δεν έχουμε σαφή διάρκεια του ημιχρόνου. Έτσι, μπορεί να έρθει το χάραγμα σε ένα χρόνο, μπορεί σε 100, μπορεί σε αγνώστες ημερομηνίες, έτσι. Όμως το δεύτερο ημίχρονο είναι ξεκάθαρο, το αναφέρει ότι θα είναι 3,5 χρόνια. Αντί για 7, επειδή ο Θεός θα μας λυπηθεί και θα δει ότι δεν θα αντέξουν ψυχικά οι άνθρωποι, θα το δώσει 3,5 χρόνια. Στο πρώτο όμως έχουμε προς το παρόν αβεβαιότητα στο χρόνο. Αυτό δεν το λέω για να φυσικαστούμε, αντιθέτως το λέω για να ξυπνήσουμε, γιατί το χάραμα μπορεί να είναι τον άλλο μήνα, φίλοι Preppers. Έτσι, να έχουμε αλληλουχία καταστρεπτικών γεγονότων, ατυχημάτων εντός εισαγωγικών. Μια άλλη μεγάλη διαφορά πρώτο ημίχρονο, φίλοι Preppers, είναι η εφοδιαστική αλυσίδα που αυτή τη στιγμή σου δίνει κάποια πολύ ευλογημένα πράγματα. Πολύ ευλογημένα. Για παράδειγμα, όπλα και εργαλεία. Προς το παρόν δηλαδή, κάποιος μπορεί να έχει ένα θανατηφόρο όπλο, μια βαλίστρα. Στο δεύτερο ημίχρονο δεν υπάρχει περίπτωση να έχει τίποτα. Δεν θα υπάρχει καν ιδιοκτησία. Τώρα κάποιος μπορεί να αγοράσει π.χ. ένα σακουλάκι τυποποιημένο κρυθαρένιο παξιμάδι, το οποίο είναι πεντακάθαρο. Έτσι, τρομερής ποιότητας φαγητό, ακόμα και επιβίωσης και για το σακίδιο και λόγω βάρους και πολλά άλλα. Δηλαδή με ένα παξιμαδάκι κρυθαρένιο, ένας Ελληνικάς που δεν έχει πρόβλημα υγείας επιβιώνει άριστα. Έτσι, και πολλά άλλα τρόφιμα αυτή τη στιγμή είναι ευλογημένα και είναι άριστα. Δηλαδή το συστατικό τους είναι ένα συστατικό και έγινε 0 συντηρητικά, παράδειγμα το ταχίνι και αρκετά άλλα. Αλλά αυτά στο δεύτερο ημίχρονο δεν θα υπάρχουν. Στο δεύτερο ημίχρονο, επειδή δεν υπάρχει καμία ευλογία και θα είναι το κράτος του Αντιχρίστου, θα υπάρχουν μόνο δηλητήρια και σατανιασμένα τρόφιμα με μαμούνια και ποιος ξέρει με καρκίνους και γραφένια και τι άλλο δεν ξέρω, μέχρι και πυρηνικά μέσα στο φαγητό. Αυτά στο δεύτερο ημίχρονο. Για το πρώτο, φίλοι Preppers, έχουμε απίστευτες δυνατότητες προετοιμασίας και δεν προετοιμαζόμαστε. Έτσι, αντιθέτως οι πρόγονοί μας εδώ σε αυτόν τον τόπο, δηλαδή έπρεπε να είμαστε οι πρώτοι σε προετοιμασία και είμαστε οι τελευταίοι. Οι πρόγονοί μας προετοιμαζόντουσαν όχι χωρίς κινητά, χωρίς πηξίδες, χωρίς τίποτα. Γυμνοί στις σπηλιές και προετοιμαζόντουσαν, επικοινωνούσαν και προετοιμαζόντουσαν και εμείς τίποτα.
Δηλαδή έχουμε τα μέσα και δεν προετοιμαζόμαστε. Είναι τραγικό αυτό που συμβαίνει. Πρώτο ημίχρονο, αγαπητοί ακροατές, ακόμη προετοιμαστείτε. Με το χάραμα θα έχουμε το έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου, σε 3,5 χρόνια λίγη, και από εκεί πέρα έρχεται η παράταση. Η παράταση, από ό,τι λέει η αποκάλυψη, νομίζω είναι κάτι μήνες. Θα έχουμε λεπτομέρειες, γιατί εκεί τα δεδομένα θα είναι πολύ χειρότερα. P3 έτοιμο.